ιστορίες. Και εγώ στο προσωπικό, όπως έκανε και ο φιλοσοφώτης εδώ θα πω, είμαστε πάρα πολύ λίγοι. Και εδώ και δεν είναι ένα χρόνο, είναι 2 χρόνια, παλεύουμε καθημερινά πάρα πολλές ώρες. Δηλαδή, στη Χίο και στη Σάμο, το 16ωρο δουλειάς είναι λίγο. Δεν μπορείς όμως 16 ώρες να είσαι μέσα στη θάλασσα ή στη στεριά και να σώσεις ανθρώπους. Κάποια στιγμή δεν μπορείς. Εξαντλείσαι. Αυτό με το προσωπικό πρέπει κάτι να γίνει. Προσλήψεις. Ευχής έργων από όλους μας. Να φανταστείτε ότι το 2013 που στοιχείο οι προσωπικές ροές ήταν της τάξης των 2.000, ήμασταν 98 άτομα. Το 2015 που οι ροές ήταν 125.000, ήμασταν 58. Δηλαδή, τεράστια διαφορά. Δίνουμε τη ζωή μας.